Καλησπέρα και πάλι. Είμαι ο Δημήτρης Τσουκνητής και βρίσκομαι σήμερα εδώ για να σας διαβάσω την αρχή από ένα άρθρο που έχω γράψει. Σας περνάω κατευθείαν στον τίτλο, να μην χάνουμε χρόνο, ούτε εσείς ούτε εγώ, γιατί αν κάποιος μπορεί να βοηθηθεί, ας γίνει τώρα. Γιατί η μέθοδος HT είναι η αποτελεσματικότερη για τις φοβίες. Η μέθοδος HT είναι μια μέθοδος η οποία είναι δημιουργημένη από εμένα. Μπορείτε να διαβάσετε, δεν θα κάνω τώρα κατάχρηση του χρόνου σας να αναλύσω τη μέθοδο, γιατί υπάρχουν αναλυτικά όλα στο site μου, στο tsuknitis.gr, οπότε εδώ θα ξεκινήσω να σας διαβάζω λίγο την αρχή του άρθρου. Είσαι και εσύ από αυτούς που μπερδεύουν τους όρους φόβος και φοβία? Όντως εδώ υπάρχει μια διαφορά. Ας κάνουμε τα πράγματα απλά. Όλοι οι άνθρωποι του πλανήτη φοβούνται καθημερινά διαφόρων ειδών συνθήκες. Από την κυρία που δεν πηγαίνει διακοπές επειδή φοβάται πως στο δωμάτιο του ξενοδοχείου θα συναντήσει αράχνες, μέχρι τον εμπορικό αντιπρόσωπο που πηγαίνει οδικός Αθήνα-Θεσσαλονίκη επειδή φοβάται το αεροπλάνο. Και από το παιδάκι που φοβάται το σκυλάκι της γειτόνισσας μέχρι τον κύριο που φοβάται τα μικρόβια. Φυσικά όλες τις περιπτώσεις που έχω βάλει εδώ στην αρχή του άρθρου είναι πραγματικές, τις έχω αντιμετωπίσει όλες. Άλλες με μεγαλύτερη επιτυχία, άλλες με μικρότερη και άλλες με καθόλου, να είμαι ειλικρινής, γιατί δεν μπορώ να συνεργαστώ με άλλους ανθρώπους και εκείνοι δεν μπορούν να συνεργαστούν με μένα. Όμως με αυτούς που συνεργάζομαι συνήθως πετυχαίνουμε εξαιρετικά αποτελέσματα. Άλλοι φοβόμαστε περισσότερα σε μεγαλύτερο βαθμό και άλλοι φοβόμαστε λιγότερα σε μικρότερο βαθμό. Το μεγάλο ερώτημα είναι ένα. Πότε πρέπει να ζητήσω βοήθεια για έναν φόβο μου ή μία φοβία μου? Η απάντηση βρίσκεται εδώ, μέσα σε αυτό το άρθρο. tsuknitis.gr. Σας ευχαριστώ θερμά για την επικοινωνία.